Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, φίλοι, φίλες, προέδροι, αντιπροέδροι, γραμματείς και τα λοιπά. Χρόνια πολλά στην κυρία Κολογιαννάκη και σε όλες τις άλλες. Αν είδατε, από το Γευγελί, γυρίζουν πίσω. Η κατάσταση θα επιδεινωθεί. Δεδομένη, εντάξει. Σήμερα λέει 2.500 η κυρία Μάγερ Πάστρα Αλεξανδρίδου. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση επιδεινώνεται και θα επιδεινωθεί ακόμα περισσότερο. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε το έγγραφο το ψήφισμα, αλλά πρέπει σε κάποια σημεία να το προσέξουμε λιγάκι. Δηλαδή, και ένα άλλο θέμα. Περνάω μπροστά στα αστυνομικά τμήματα μετά τις 10 το βράδυ και βλέπω κάτι πλαστικά που άμα κυνηγάει ο δολοφόνος το θύμα δεν μπορεί να μπει στο αστυνομικό τμήμα να ζητήσει προστασία, γιατί φοβόνται τα αστυνομικά τμήματα να περάσει μπροστά ο δρόμος. Αυτό είναι απαράδεκτο για μένα. Ή έχουμε αστυνομία ή δεν έχουμε. Ας βάλουν αλεξίσφαιρα κουβούκλια να φυλάσσονται αν φοβούνται μην περάσουν και τους πυροβολήσουν. Αλλά αυτό το πράγμα από την Κηφισία μέχρι τη Διονύσου ή στην Ερυθρέα ή στην Εκάλη αυτά, ή η τροχέα, ακόμα και η τροχέα, βάζουν πλαστικά για να μην μπουν τα αυτοκίνητα το βράδυ για λόγους ασφαλείας, αυτό δείχνει ότι φοβάται τον κλέφτη ο νοικοκύρης ή ο φύλακας άγγελός του. Για όνομα, δηλαδή εμένα με ενοχλεί αυτό προσωπικά. Μπορεί να φταίω εγώ, να είναι στη δική μου σφαίρα. Όμως θέλω να πω κάτι άλλο, κύριε Δήμαρχε. Συμφωνώ απόλυτα με την εδαφική διαφορά που έχουμε και τους τρεις δήμους που έχουν ενοποιηθεί, Ερυθρέα, Εκάλη και Κηφισιά, και πρέπει να έχουμε 3 τμήματα. Και λόγω της απόστασης και λόγω της έκτασης κτλ. Και μην ξεχνάτε ότι το τμήμα της Ερυθρέας δεν πιάνει μόνο την Κηφισιά, φτάνει μέχρι τη Βαρυπόπη, μέχρι του Καραδίμα πάνω του Μπάμπη που λέμε που είναι το Πεντελικό και κατεβαίνει αριστερά μπροστά από το Τατόι του αεροδρόμιο και φτάνει μέχρι τη Δεκέλεια. Αυτό το τμήμα όλα αστυνομεύονται από την Ερυθρέα για όσους δεν το ξέρουν, δεν είναι στο Μενίδιο. Προτείνω λοιπόν ξεκάθαρα να μην καταργηθούν το τμήμα της Εκάλης, ο σταθμός της Εκάλης. Να μην καταργηθεί το τμήμα της Ερυθρέας, να παραμείνει της Κηφισιάς και της Νέας Κηφισιάς το τμήμα που είναι σε απόσταση 500 μέτρων από της Ερυθρέας να καταργηθεί. Δεν χρειάζεται το αστυνομικό τμήμα της Νέας Κηφισιάς, έχουμε μια εναλλακτική λύση να τους προτείνουμε να καταργηθεί αυτό το τμήμα και να μείνουν τα άλλα 3 που χρειάζονται λόγω και της έκτασης του χώρου μας, λόγω και των 3 δήμων που ενοποιήθηκαν για να είναι η πρότασή μας έτσι που να έχει αποτελέσματα. Γιατί άμα έχουμε την Ερυθρέα, στην Τατοΐου και στη Ιδιός της Νέας Κηφισιάς, πώς τη λένε την οδό, την ξέχασα, είναι σε απόσταση αναπνοής και τουλάχιστον αυτό να κάνουμε πίσω έστω στο 1 τμήμα της Νέας Κηφισιάς. Ευχαριστώ. Κυρία Σπιρατοπούλου.